Για τρίτη συνεχόμενη χρονιά, το νέο κλίμα Σκοπέλου συμμετείχε στο Let's Do It Greece. Η πρώτη δράση έγινε στις 31 Μαρτίου από τα παιδιά του Δημοτικού Σχολείου και του Νηπιαγωγείου μαζί με τις δασκάλες τους. Αν και ο καιρός δεν ήταν ευνοϊκός, τα παιδιά με ενθουσιασμό καθάρισαν την παραλία από διάφορα σκουπίδια και κλαδιά. Η δράση συνεχίστηκε στις 2 Απριλίου, όπου συμμετείχαν όλοι οι σύλλογοι του νέου κλίματος. Εθελοντές δούλεψαν με ζήλο για να καθαρίσουν το άλσος του χωριού μας. Με σκληρή δουλειά καταφέραμε να γεμίσουμε το φορτηγό μας πάνω από 5 φορές με κλαδιά και διάφορα σπασμένα αντικείμενα. Αφαιρέθηκαν κλαδιά δέντρων τα οποία ήταν επικίνδυνα. Ως πρόεδρος της τοπικής κοινότητας Νέου Κλίματος, θα ήθελα να ευχαριστήσω όλους τους εθελοντές που συμμετείχαν στην πανελλαδική δράση, ώστε να κάνουμε το χωριό μας ομορφότερο.